Πω, τι γαμάτη γεύση έχει το καινούριο, η καινούργια γεύση τσιγάρου. Πω, τι καύλα. Μαλάκα, κοίτα ανεξισμένο γυλαίκο αγόρασε. Τα που λένε μπέρες. Ο παπάς και που λένε μπέρες εσύ. Ναι. Έλα κάτσε εδώ αγόρι μου. Πακιστάν. Θέλεις να συζητήσουμε. Βασικά, κάτσε να σου θωρώσω λίγο γιατί είσαι μαλάκας. Σταμάτα ματσάς έτσι. Μπάσταρδε. Πολύ καλύτερα. Θέλεις να συζητήσουμε για κάτι. Όχι. Σταμάτα μας έτσι. Πλάκα καινού. Τι πλάκα κάνεις. Βουλή. Θες να συζητήσουμε κάτι άλλο. Πάρε. Έχουμε καιρό. Τι είναι αυτό. Ναι. Ανάλογα την τροχόπτωση. Έλα, σκάτσε λίγο. Θέλω να σε μιλήσω για κάτι. Λαμπατέρ. Είχες ποτέ γκόμενα ρε μαλάκα. Ναι. Σοβαρά τώρα. Σοβαρά. Πώς τη λένε. Έγλας. Δεν με ενδιαφέρει. Πώς τη λένε. Ανδρομάχη. Έχει Facebook. Πες μου ένα ψέμα για μένα. Στα σοβαρά τώρα. Έλα, πες. Πού μένει ρε. Δρυμού. Και φυλάει ωραία. Έγλας. Σε παρακαλώ, πες λίγο. Βριού. Πες! Κάνω αγκαλίτσα τα μαξιλάρια. Για δεν έχεις κάνει ποτέ αγκαλίτσα την Ανδρομάχη. Βριού να την κάνω. Άσε ρε μαλάκα να πούμε, θα μας το παίξεις, δεν είσαι ξενέρωτος, άντε ρε. Δεν είμαι ξενέρωτος. Αφού είσαι ξενέρωτος ρε ηλίθιε. Δεν είμαι. Είσαι ρε. Γιατί. Καλά είσαι στα τέτοια. Μαλάκα μ' αγαπάνε. Η Ανδρομάχη πώς την είπαμε. Ποτήρι. Αφού είσαι ξενέρωτος. Άμα η μάνα.